Παιδάκι μου. Σπαραγμός και ανίποτος πόνος στην κηδεία του επισμηναγού Επαμηνών Δακοστέα. Ήθελε να πετάει και τελικά εκεί που ήθελε να πετάει, εκεί πέταξε. Για έναν καλό οικογενειάρχη, έναν άνθρωπο διαμάντη και ένα άξιο παλικάρι, έκαναν λόγο συγγενείς, φίλοι και συνάδελφοι που είπαν το τελευταίο αντίο στον αδικοχαμένο 40χρονο επισμηναγό στον ιερό ναό κοιμήσεως της Θεοτόκου στην Μεγάλη Μαντίνια. Η Κρητή και ασύζυγός του ήταν συντετριμένη στο τελευταίο αντίο. Άξιος οικογενειάρχης, σεβαστό παιδί, χαρούμενο παιδί, για την πατρίδα τα δίνει όλα. Ο Επαμηνώντας που έφυγε εν ώρα καθήκοντος αφήνει πίσω του δύο ανήλικα παιδιά και την σύζυγό του, η οποία αντί για αλλαγή του χρόνου μαζί με την οικογένειά της στη Γαλλιά της Μεσαράς από όπου κατάγεται, ζει την πιο μαύρη πρωτοχρονιά της ζωής της. Ένα πάρα πολύ εξαίρετο παιδί, μια εξαίρετη οικογένεια. Δυστυχώς δεν μπορούμε να πούμε τίποτα, να είναι αθάνατος. Σύμφωνα με πληροφορίες, η οικογένεια της σύζυγου του άτυχου επισμηναγού έχει χάσει στο παρελθόν δύο παιδιά, με το νέο αυτό πλήγμα να είναι αβάσταχτο, μην μπορώντας να πιστέψουν το κακό που τους βρήκε. Τι να πούμε, παιδί μου, για αυτή την οικογένεια που έχει χτυπηθεί πάρα πολύ. Πάρα πολύ έχει χτυπηθεί. Τρία παιδιά έχει χάσει τώρα. Δύο παιδιά και ένα το γαμπρό του. Άσχημα, όλο το χωριό. Όλο το χωριό είναι στραντάξει. Δεν υπάρχει περίπτωση να βρεις έτσι ένα παιδί σαν αυτό. Μετά την ολοκλήρωση της εξώδιο ακολουθίας, φίλοι και συγγενείς ακολούθησαν την νεκροφόρα που μετέφερε την σωρό στο σημείο της ταφής με λουλούδια στα χέρια. Νωρίς το πρωί σήμερα πραγματοποιήθηκε τελετή απόδοσης τιμών στον επισμήναγό Επαμηνών Δακοστέα, παρουσία της πολιτικής και στρατιωτικής ηγεσίας του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, ενώ το ΓΕΘΑ ανακοίνωσε την απονομή του ανώτατου βαθμού στον αδικοχαμένο 40χρονο.